Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είναι η ενημέρωσή σας από την Αργολίδα. Η χώρα μας και όχι μόνο ζει σήμερα στους ρυθμούς της επίσκεψης του Προέδρου της Τουρκίας, Ρετζέπ Ταγιπ Ερντογάν, και οι συναντήσεις του ιδίου και των υπουργών του με την πολιτιακή ηγεσία της χώρας μας. Η συνάντησή του με τον Πρωθυπουργό στο Μέγαρο Μαξίμου, Κυριάκο Μητσοτάκη, διήρκησε πάνω από μία ώρα, ενώ κατά τις δηλώσεις τους επικράτησε θετικό κλίμα. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης ανέφερε μεταξύ άλλων την υπογραφή διακήρυξης φιλίας και συνεργασίας των δύο χωρών, αλλά και συνεργασία σε διάφορους τομείς, ενώ στην αναφορά του Τούρκου Προέδρου στην τουρκική μειονότητα της Θράκης, ο Κυριάκος Μητσοτάκης απάντησε αμέσως, χαρακτήρισε τη μειονότητα μουσουλμανική και υπογράμμισε ότι η Θράκη αποτελεί παράδειγμα αρμονικής συνύπαρξης χριστιανών και μουσουλμάνων και μάλιστα ότι ο προσδιορισμός ως μουσουλμανικής μειονότητας καθορίζεται από τη συνθήκη της Λοζάνης. Και οι δύο ηγέτες δήλωσαν την θέλησή τους να επιλύσουν τα υφιστάμενα προβλήματα των δύο χωρών στο πλαίσιο του επικοδομητικού διαλόγου και του διεθνούς δικαίου. Κινητοποιήθηκαν σήμερα οι ελαιοπαραγωγοί της Αργολίδας και πραγματοποίησαν συγκέντρωση διαμαρτυρίας στην Περιφερειακή Ενότητα Αργολίδας. Μίλησαν για τις δυσκολίες που αντιμετωπίζουν από τη φετινή μείωση της παραγωγής ελαιοκάρπου, που σε κάποιες περιπτώσεις αγγίζει και το 80%. Επέδωσαν ψήφισμα στον Αντιπεριφερειάρχη Γιάννη Μαντζούνη, από τον οποίο και ζήτησαν να προωθήσει στο αρμόδιο Υπουργείο τα θέματά τους, ώστε να γίνει δεκτό το αίτημά τους για ενίσχυση 200 ευρώ αναστρέμμα, ώστε να μπορέσουν να καλλιεργήσουν για την επόμενη χρονιά. Η τιμή του λαδιού αυξήθηκε φέτος, όμως εμείς δεν έχουμε λάδι για να πουλήσουμε, υπογράμμισαν χαρακτηριστικά οι αγρότες. Διόλης Κωνσταντίνος, είμαι από το Αγροκτηνοτροφικό Σύλλογο Αργολίδος. Έχουμε πάρει μια απόφαση για να κατέβουμε για να στηρίξουμε εδώ για τους παραγωγούς ελαιοπαραγωγούς, για το χαμένο εισόδημα, για την αναπλήρωση του χαμένου εισοδήματος. Γενικά η παραγωγή είναι μειωμένη, υπάρχει πρόβλημα και με το δάκο. Έτσι όπως είναι τα πράγματα, μπορεί να αυξήθηκε η τιμή του λαδιού. Αλλά τι να το κάνεις αυτό όταν δεν υπάρχει παραγωγή. Είναι μειωμένη κατά 80%. Σε πολλές περιοχές δηλαδή θα μείνουν χωρίς εισόδημα. Δεν θα μπορέσουν να καλλιεργήσουν για του χρόνου. Θα υπάρχουν προβλήματα. Γενικά ο αγρότης δηλαδή θα παρατήσει την παραγωγή, την καλλιεργιά του, γιατί δεν θα μπορέσει να. Δεν έχει έσοδα δηλαδή. Το πρόβλημα είναι και με το δάκο, ότι δεν στηρίζουν όπως πρέπει, την ώρα πρέπει να γίνει δακοκτονία, δεν γίνεται σωστά. Έτσι, το θέμα υπάρχει με το θέμα και με το ΕΛΓΑ, που πρέπει να υπάρχει στήριξη για το λόγο ότι καλύπτει μόνο ένα ποσοστό. Δεν στηρίζει δηλαδή την ακαρπία, που έπρεπε να στηρίζει και την ακαρπία, γιατί υπάρχει πρόβλημα σε αυτό. Και γενικά υπάρχει και με την ανοβρία. Γενικά δηλαδή ο κόσμος δεν θα μπορέσει να μείνει στα χωριά του να καλλιεργήσει, θα παρατηθούν όλες οι καλλιέργειες. Εμείς ζητάμε αναπλήρωση του χαμένου εισοδήματος για να μπορέσει τουλάχιστον 200 ευρώ το στρέμμα, για να μπορέσει ο κόσμος να επιβιώσει και να μείνει στα χωριά του. Διαφορετικά δεν πρόκειται να μείνει κανένα στα χωριά. Και εντάξει, μπορεί να φέτος να λέμε μια τιμή του λαδιού 8-10 ευρώ, αλλά τι να το κάνεις όταν βγάζει ο άλλος 100 κιλά και 50 κιλά λάδι. Έτσι, δεν έχει πώς θα πάρει τα λοιπάσματα. Τι να το κάνεις, και να το βάλετε, να πείτε και κάτι, να υπολογίσετε ότι θέλει 200 ευρώ και με αυτή την τιμή, με 8 ευρώ, θέλει 200 κιλά λάδι για να πληρώσει το ΟΓΑ του. Να το βάλουμε έτσι. Έτσι. Τώρα το πορτοκάλι, λέμε και για το πορτοκάλι που έχει πάρει κάποια τιμή. Και εκεί θέλει τουλάχιστον 5 τόνους πορτοκάλι για να πληρώσει το ΟΓΑ για την ασφαλειά του. Δεν υπάρχουν προβλήματα σοβαρά και δεν πρόκειται ο κόσμος να μείνει στα χωριά, έτσι όπως πάει. Θέλουμε στήριξη. Η καλύτερη ακαρπία που υπάρχει είναι φέτος. Να σας πω εγώ όσον αφορά τις ελιές. Τις ελιές, για το λάδι μιλάμε. Εγώ από 1050 ρίζες έβγαλα 58 κιλά λάδι. Λοιπόν, είναι φοβερό το πρόβλημα, είναι τεράστια τα έξοδα που έχουμε κάνει. Έχουμε μπει μέσα σουμπιτή, δεν μπορούμε να πληρώσουμε ούτε τον ΟΓΑ. Ζητάμε να βοηθήσει το κράτος για να μπορέσουμε να καλλιεργήσουμε τις ελιές μας, για να έχουμε παραγωγή. Δεν μπορούμε να βγούμε πέρα φέτος με αυτά τα έξοδα που έχουμε. Εάν δεν βοηθηθούμε, δεν θα μπορέσουμε να ζήσουμε στο χωριό. Με τίποτα. Όλοι. Εγώ πέρσι έβγαλα 3 τόνους 800 κιλά και έβγαλα 58 κιλά φέτος. Από τα ίδια δέντρα. Από τα ίδια δέντρα. Λοιπόν, δεν μπορώ ούτε να ζήσω με αυτό. Παίρνω τη σύνταξή μου εγώ, αλλά ούτε η σύνταξη φτάνει, ούτε τίποτα. Είναι τεράστια τα έξοδα, τι πετρέλαια, τι φόρους που πληρώνουμε και όλα αυτά. Οπότε ζητάμε μια βοήθεια.
Δεν υπάρχει περίπτωση δηλαδή να βγούμε πέρα. Θα δώσουμε στον Αντιπεριφερειάρχη, θα πάμε και στην Περιφέρεια, θα δώσουμε και στους Δήμους να πάρουν απόφαση να συμπαρασταθούν προς τους αγρότες. Διαφορετικά δεν γίνεται. Πρέπει να το γενικεύσουμε. Και γενικότερα για τα προβλήματα που έχουμε οι αγρότες. Έχουμε βάλει πάρα πολλά προβλήματα που έχουμε εδώ. Δεν γίνεται αλλιώς να έχουμε. Εδώ έχουμε βγάλει μια ανακοίνωση που μαζεύουμε υπογραφές από τους αγρότες για να μπορέσουμε να συμπαρασταθούν και να μπορέσουμε να προχωρήσουμε. Έχουμε πει επανειλημμένως ότι το λάδι δεν είναι μόνο προϊόν που καταναλώνεται στην Ελλάδα. Είναι εθνικό προϊόν και φέρνει συνάλλαγμα στο κράτος. Το κράτος πρέπει να σκύψει το κεφάλι στους ελαιοπαραγωγούς και να προσέξει ότι δεν χάνουν οι ελαιοπαραγωγοί οι οποίοι θα φύγουν από την καλλιέργεια, χάνει και το ίδιο το κράτος. Λοιπόν, φέτος πάθαμε μια ζημιά και αυτό με ευθύνη βέβαια, γιατί εγώ την ευθύνη τη δίνω πάλι στο κράτος. Γιατί η αρρώστια αυτή, η οποία είναι και αρρώστια, δεν είναι μόνο η ακαρπία λόγω καιρού κτλ. Είναι και αρρώστια που σαπίζονται οι ελιές κτλ. Δεν υπάρχει κατάλληλη μέριμνα από το κράτος ώστε να φροντίσει αυτές οι ασθένειες, όπως είναι ο δάκος, που είναι σημαντική, πώς το λένε, σημαντικός εχθρός της ελιάς. Ο δάκος, να γίνει συστηματική καταπολέμηση του δάκου, ώστε η παραγωγή, ας πούμε, να μένει ακέραιη στην ελιά, να μην χάνεται δηλαδή η παραγωγή. Λοιπόν, γι' αυτό λέω ότι είναι ευθύνη του κράτους. Είναι ευθύνη του κράτους, δηλαδή το ότι δεν υπάρχει ακαρπία θα πει το κράτος, φταίνουν και οι συνθήκες. Φταίνε οι καιρικές συνθήκες. Δεν λέμε ότι δεν φταίνε οι καιρικές συνθήκες. Φταίνε και οι καιρικές συνθήκες. Αλλά και αυτό μπορούμε να το καταπολεμήσουμε. Λοιπόν, κατόπιν απόφαση των Ομοσπονδιών σε όλη την Ελλάδα, αποφασίσαμε να κάνουμε αυτές τις κινητοποιήσεις, διότι νομίζουμε ότι πρέπει να ενισχυθούν η ελαιοπαραγωγή, ταυτόχρονα να ενισχυθεί και το κράτος με τις εξαγωγές που θα κάνει μέσα στην άλλαγμα. Και καλούμε όλους τους αγρότες, ας πούμε, γιατί δεν θα έχει συνέχεια, λέει, το πράγμα. Εάν φύγουν από τη μέση η ελαιοπαραγωγή, οι ελιές που είναι βασικό προϊόν της Ελλάδος, ζητάμε 200 ευρώ το στέμμα τουλάχιστον, να καλύψουμε, ας πούμε, όχι, να μπορούμε, ας πούμε, να καλλιεργήσουμε, να μπορούμε να συνεχίσουμε. Πολλοί παραγωγοί θα τα παρατήσουν. Γιατί δεν είναι. Πόσο λάδι βγάλατε φέτος? Φέτος από 703 ελιές έβγαλα 35 κιλά λάδι. Μόνο. 35 κιλά λάδι και εκείνο με ψηλά οξέα. Λοιπόν, και δεν ξέρω αν θα το καταναλώσει και αυτό. Μάλιστα. Αλλά ευτυχώς είχαμε κρατήσει από την προηγούμενη χρονιά και θα μπορέσουμε να την κάνουμε τη χρονιά. Δηλαδή δεν είναι ότι δεν μπορούμε να πουλήσουμε λάδι για να κρατήσουμε, ας πούμε, την καλλιέργεια. Δεν έχουμε και για να ενισχύσουμε και την οικογένεια. Η ελαιοπαραγωγή φέτος έχω τη γνώμη ότι θα είναι μηδενική στην περιοχή Αργολίδος, να υπολογίσουμε στο 20%. Έχουμε μία απώλεια παραγωγής 80%. Όλοι οι παραγωγοί έχουν ζημιωθεί. Είναι και πολλοί παραγωγοί οι οποίοι δεν θα βγάλουν ούτε ένα κιλό λάδι. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να μην μπορέσουν να τροφοδοτήσουν ούτε την αγορά, αλλά ούτε και τον εαυτό τους. Είναι πολλές οι δυσκολίες που αντιμετωπίζουμε με τα λιπάσματα, με το κόστος καλλιέργειας. Βέβαια. Είμαστε σε κατάσταση αθλία. Έχω τη γνώμη ότι η πολιτεία πρέπει να μεριμνήσει και να μπορέσει τουλάχιστον στα ψέα να μας δώσει κάποια αποζημίωση, να μπορέσουμε και εμείς να σταθούμε όρθιοι. Από τα ψέα γίνεται αυτή η αποζημίωση. Βέβαια. Αν δεν δηλώσουν οι παραγωγοί στα ψέα να πάρουν κάτι, θα αναγκαστούμε να εγκαταλείψουμε και εμείς την καλλιέργεια και ο πρωτογενής τομέας θα έχει προβλήματα πάρα πολλά. Ως προς την αγορά, οι αγορές θα είναι πολύ δύσκολες, το κόστος θα ανέβει πολύ ψηλά και εμείς δεν θα μπορέσουμε να καλλιεργήσουμε. Βλέπουμε τις τιμές των λιπασμάτων, βλέπουμε τα πάντα που έχουν φτάσει. Αυξήθηκε η τιμή του ελαιολάδου, αλλά δεν σας εξυπηρετεί γιατί δεν έχετε παραγωγή. Η τιμή μπορεί να αυξηθεί λόγω έλλειψης παραγωγής ελαιολάδου. Προτιμότερο ήταν να είχαμε παραγωγή ελαιολάδου και να ήταν πιο χαμηλές οι τιμές, παρά να μην έχουμε παραγωγή και να ανεβαίνουν οι τιμές λόγω έλλειψης. Εγώ λέγομαι Παπαντονόπουλος, Δευτέρης. Έχω το γιο μου, ο οποίος έχει έρθει πριν 10 χρόνια στον Αχλαδόκαμπο από την Κηφισιά που είχε μεγαλώσει, σχετικά μικρός, 19 χρόνων. Ξεκίνησε να καλλιεργεί
55 στρέμματα ελιές, δηλαδή περίπου στα 1.800 ελαιόδεντρα, ενταγμένα στη βιολογική γεωργία. Και τι γίνεται έκτοτε? Έκτοτε, μέχρι σήμερα, επιβιώνει με δική μου βοήθεια οικονομική. Καθότι βρήκε και τα χτήματα έτοιμα και τα τρακτέρ και τις τουρμπίνες και τα αγροτικά, εξελίχθηκε ότι επειδή κρατάμε βιβλία σε λογιστή και στοιχεία και πουλάμε μόνο με τιμολόγιο και όχι μαύρα, το ξαναλέω, γιατί έτσι υποχρεώνονται κατά κύριο επάγγελμα, πρέπει να αποδεικνύουν τζίρο. Έχει 7 χρόνια φορολογικές δηλώσεις με ζημία. Γιατί Φέτος δεν κάνουν, φυσικά δεν κάνουν. Και δεν κάνουν οι ελιές στον Αχλαδόκαμπο, όχι ότι δεν καλλιεργούνται, γιατί αυτό μπορώ να το αποδείξω και με στοιχεία ότι καλλιεργούνται, με τιμολόγια, με... Μας το είπατε αυτό, για πείτε Ναι, μας, ναι, γιατί δεν κάνουν ελιές. δεν κάνουν οι ελιές, κατά τη γνώμη μου, διότι αφενός μεν ξεχάσαμε τι θα πει χειμώνας, κατά δεύτερο λόγο το Μάιο σχεδόν κάθε χρόνο έχει υψηλές θερμοκρασίες, γύρω, όπως είχε και φέτος, το Μάιο που μας πέρασε, γύρω στους 35 βαθμούς για 1-2 μέρες και μια εβδομάδα βροχή μετά συνεχόμενη, Και δεν δένουν η οποία, ναι, και έχουμε μια αλλαγή γενικά στις συνθήκες τις κλιματολογικές, οι οποίες δείχνουν και το αποτέλεσμα. Δηλαδή φέτος πάμε για 1.500 κιλά λάδι με 5.000 ευρώ εργατικά κλπ. Ξέρω ότι εσείς από εσάς μπορεί να φτάσει το πρόβλημα στην κυβέρνηση. Λοιπόν, γι' αυτό ήρθαμε σε εσάς για να προωθήσετε το πρόβλημα στην κυβέρνηση, δεν ξέρω με ποιον τρόπο. Ξέρω ότι υπάρχει τρόπος να ακουστεί δηλαδή αυτή η φωνή, γιατί αυτή η φωνή δεν είναι μόνο εδώ από την Ομοσπονδία τη δικιά μας, είναι πανελλαδικά. Λοιπόν, το λάδι είναι εθνικό προϊόν και κατά συνέπεια χάσιμο θα έχει και το κράτος και εσείς. Όχι μόνο η ελαιοπαραγωγή. Εγώ να σας ευχαριστήσω θερμά για την επίσκεψη και με χαρά θα μεταφέρω και στον Περιφερειάρχη και εν μέσω του Περιφερειάρχη στην Κεντρική Διοίκηση τα αιτήματά σας. Κατανοώ τα προβλήματα του αγρότη παραγωγού και εύχομαι η επόμενη χρονιά να είναι πολύ καλύτερη, ώστε και να έχετε και το προϊόν για τον καταναλωτή στο ράφι με πολύ χαμηλότερη τιμή. Σίγουρα οι καιρικές συνθήκες δεν ευνοούν. Διαχρονικά η περιφέρεια, όπως γνωρίζετε, έχει σταθεί δίπλα στον αγρότη και τον παραγωγό και έτσι θα συνεχίσει. Πιστεύω ότι θα έχουμε ένα καλύτερο έτος, να βοηθήσει και ο καιρός για να έχουμε μια καλύτερη παραγωγή και καλύτερες τιμές. Τα προβλήματα είναι πάρα πολλά και για την ακαρπία, όπως είπατε, και για το δάκο και για την ελιά. Γενικότερα για τον αγρότη δεν ευνοούν οι συνθήκες, οι καιρικές. Για το θέμα του αναβάλου, όπως θα έχετε ενημερωθεί, γίνεται μια προσπάθεια με ένα νέο έργο, το οποίο είναι μεγάλο, για να μπορέσουμε να συνδέσουμε την Ερμιονίδα μας και την Επίδαυρο και να γίνουν ουσιαστικές παρεμβάσεις στον ανάβαλο. Πιστεύω ότι έρχεται η ώρα και θα έχουμε μια πενταετία καρποφόρα για τον αγρότη και για τον παραγωγό. Διαχρονικά είμαστε όλοι συνυπεύθυνοι. Ο ανάβαλος είναι ένα θέμα 50 ετίας, 60 ετών. Πιστεύω ότι επιτέλους θα δοθεί λύση και από την κεντρική διοίκηση που εκεί όλοι ελπίζουμε, μέσω των περιφερειών και ιδιαίτερα της περιφέρειας Πελοποννήσου, πιστεύω ότι θα πάνε όλα καλά. Βεβαίως, όλοι μαζί πρέπει να πάμε αγκαλιά για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε τους ΚΟΕΒ και τον ΓΟΕΒ και στη συνέχεια να μπορέσουμε να... Αλλά γίνουν όλα αυτά τα πράγματα, πρέπει τώρα έμεσα να στηριχτεί αυτό που ζητάμε εμείς, τα 200 ευρώ, το στρέμμα. Έτσι, όπως στα άλλα επαγγέλματα. Και ξέρουμε και στους επιχειρηματίες και στους βιομήχανους κτλ. Υπάρχουν στήριξη και δεν είναι δισεκατομμύρια. Έτσι, θα πρέπει και εδώ στον αγρότη 200 ευρώ το στρέμμα, γιατί έξω η Ευρώπη, οι Ισπανοί και οι Ιταλοί ζητάνε 700 και 800 ευρώ. Και τους στηρίζει. Και παίρνουν τις επιδοτήσεις νωρίτερα από ό,τι τις παίρνουμε εμείς. Όταν πρέπει. Εμείς περιμένουμε και να έρθει ο Οκτώβρης, ο Δεκέμβρης και αυτές κουτσελεμένες. Πώς θα επιβιώσουμε. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα το να δίνεις ψίχουλα. Δεν επιβιώνεις. Δηλαδή να τρέφεις και τα χρώματα και να τους δίνεις από μια κούφτα να φάνε.
Δεν επιβιώνουμε έτσι. Εγώ από την πλευρά μου θα μεταφέρω στον Περιφερειάρχη. Αυτό. Όπως οφείλουμε. Και στο καινούργιο. Ευχόμαστε. Βεβαίως και ο νέος Περιφερειάρχης θα ενημερωθεί, βεβαίως, χαρά μας είναι. Ο καιρός να βοηθήσει, αλλά για να βοηθήσει ο καιρός πρέπει εγώ να καλλιεργήσω. Και για να καλλιεργήσω, να μπορέσω να έχω παραγωγή, πρέπει να έχω λεφτά. Εδώ είμαστε στη διάθεσή σας. Η πόρτα της Αντιπεριφέρειας είναι ανοιχτή για όλο τον κόσμο. Και περιμένουμε αποτελέσματα. Να είστε καλά. Εγώ θα μεταφέρω. Περιμένουμε αποτελέσματα σε επόμενες Και το μέρες. ψήφισμά σας θα μεταφέρω και αυτά που είπαμε. Είναι γνωστό ότι από την επόμενη αυτοδιοικητική περίοδο θα καταργηθούν τα νομικά πρόσωπα και οι δημοτικές επιχειρήσεις στους Δήμους. Ο πρόεδρος της ΠΕΔ, Δημήτρης Καμπόζος, τοποθετείται στο θέμα και διεξοδικά αναφέρεται στα θετικά σημεία της νέας διοίκησης των Δήμων, αλλά και στα σημεία που θα πρέπει να είναι τεταμένη η προσοχή των ερετών. Νομικά πρόσωπα στους Δήμους ήταν αυτόνομα. Δηλαδή υπήρχε ο πρόεδρος του νομικού προσώπου με το διοικητικό του συμβούλιο σαν μία ανεξάρτητη επιχείρηση. Έτσι λειτουργούσαν. Ποια ήταν αυτά? Ήταν αυτά που ασχολούνταν με τον αθλητισμό, αυτά που ασχολούνταν με τη διαφήμιση του Δήμου και τον καλλιτεχνικό χώρο, με τον πολιτισμό. Έτσι, αυτά όλα ήταν αυτοκέφαλα. Ξεχωριστά από το Δήμο. Είχαν το δικό τους προϋπολογισμό, είχαν το δικό τους προεδρείο, είχαν τους δικούς τους πρόεδρους. Αυτή τη στιγμή λοιπόν έρχεται ο νομοθέτης και λέει θα ενοποιηθείτε όλοι μέσα στο Δήμο. Θα γίνει μια μεγάλη επιχείρηση, ο Δήμος, όπου όλα τα νομικά πρόσωπα θα είναι εκεί μέσα. Το ίδιο και η ΔΕΙΑ. Αν θέλετε την άποψη δική μου, ίσως έτσι να είναι καλύτερα. Η άποψή μου. Γιατί θα είναι καλύτερα? Θα είναι καλύτερα γιατί θα μπορεί να υπάρχει μεγαλύτερος έλεγχος. Και μεγαλύτερος έλεγχος, πράγμα το οποίο εγώ δεν μέμφω με κανέναν από τους προηγούμενους προέδρους, τους οποίους τους τιμώ όλους, και όλοι κάνανε τη δουλειά τους ευσυνείδητα. Αν κάποιοι δεν κάνανε σωστά τη δουλειά τους, αυτά είναι να τα κρίνουν άλλοι και αλλού, σε άλλες αίθουσες. Από εκεί και πέρα όμως, αυτή τη στιγμή η οικονομική υπηρεσία των μεγάλων δήμων, προσέξτε, των μεγάλων δήμων, γιατί οι μικροί δήμοι θα έχουν πρόβλημα, θα συγκεντρωθούν πολλά πράγματα μαζί. Βέβαια θα μου πείτε πώς είναι μικροί δήμοι. Εδώ θα φανεί. Εδώ θα φανεί. Εκείνοι οι δήμοι που ρουσφετολογικά μείνανε μόνοι τους, με 5 και με 7.000 κόσμο και δεν έχουν υπηρεσίες, εκείνοι θα έχουν θέματα. Θα έχουν θέματα τα οποία τα θέματα αυτά θα τα υπομισθούν οι δήμαρχοι. Όσον αφορά τους μεγάλους δήμους, όπως είναι ο δικός μας, όπως είναι οι περισσότεροι δήμοι, η συντριπτική πλειοψηφία των δήμων, το 95%, οι οικονομικές υπηρεσίες δουλεύουν κανονικά, θα ελέγχουν τι παραδοτέα θα δίνουν οι δημοσιογράφοι, για παράδειγμα, για να πάρουν χρήματα. Αυτά θα τα ελέγχουν και οι αντιπολιτεύσεις πλέον, θα ζητούν τα παραδοτέα για να μπορούν να πληρωθούν. Όλα θα περνάνε μέσα από φίλτρα για να μην υπάρχει διασπορά. Το πρόβλημα ποιο είναι όμως? Το πρόβλημα είναι το εξής, και εδώ θέλω την προσοχή να με ακούσουν εκείνοι οι οποίοι θα είναι από εδώ και πέρα σε όλους τους δήμους, και μιλάω για τους συναδέλφους όλους. Βγάζανε έναν προϋπολογισμό και έλεγαν ότι δίνουμε λοιπόν στο τάδε νομικό πρόσωπο αυτά τα χρήματα και με αυτά έπρεπε να πορευτεί. Μάλιστα. Ο προϋπολογισμός αυτός τώρα θα είναι, όπως λένε στη φυσική, ελαττός και όλκιμος. Δηλαδή θα μπορεί να... Όχι. Θα μπορεί να μεγαλώνει, θα μπορεί να μικραίνει. Ξεχάστε το, να μεγαλώνει, και ποιος θα πληρώνει? Κατά τη διάρκεια της χρονιάς θα πληρώνει ο Δήμος. Αφού λοιπόν δεν θα υπάρχει προϋπολογισμός σε αυτό το νομικό πρόσωπο, όλα θα τα επομίζεται ο Δήμος. Εδώ θα πρέπει λοιπόν να υπάρξει μια σφιχτή πολιτική από τη μεριά των δημάρχων για να μην εκτραχυνθεί και ξεφύγει ο προϋπολογισμός του Δήμου πια. Έτσι. Το ίδιο θα γίνει και με τις σχολικές επιτροπές. Αυξάνονται τα έσοδα. Θυμάστε όταν 2 φορές μετά τις συνεδριάσεις της ΚΕΔΕ που είχαν γίνει στη Θεσσαλονίκη και στο Βόλο, είχα δώσει μια μεγάλη μάχη ως πρόεδρος των δημάρχων της Πελοποννήσου, που 3 θητείες, την πρώτη με τίμησαν ως αντιπρόεδρο της ΠΕΔ Πελοποννήσου, τη δεύτερη ως πρόεδρο και την τρίτη ομόφωνα 21 στους 21 ως πρόεδρο. Βέβαια ακούω και κάτι περίεργα τώρα, ότι κάποιοι άλλοι κληρονομικό δικαίωμα θέλουν να γίνουν και εκείνοι πρόεδροι στην Πελοπόννησο, γιατί έτσι τους λένε προφανώς, και πήγαινε και εσύ εκεί, γιατί εντάξει, αφού κέρδισες τον Καμπόσο μπορεί να γίνεις και πρόεδρος.
Αφήστε λοιπόν, εντάξει, αυτά είναι πράγματα τα οποία δεν θα τα συζητήσουμε περαιτέρω, αλλά είναι πράγματα τα οποία όχι προκαλούν μηδίαμα, αλλά γέλοτα. 2 φορές λοιπόν έδωσα μια τεράστια μάχη για να αυξηθούν τα έσοδα των δήμων, των περιφερειακών δήμων. Δεν μπορεί να προσμετράτε σε ένα δήμο μόνο ο πληθυσμός του. Πρέπει να προσμετράτε και η έκτασή του. Αυτό πέρασε. Και υπολογίζω ότι η αύξηση των εσόδων των δήμων λοιπόν πια του δικού μας διαμετρήματος θα είναι 20 με 25% επιπλέον. Αυτό μεταφράζεται περίπου σε 1,5 εκατομμύριο κάθε χρόνο να παίρνουν παραπάνω για έργα, και καλώς θα τα παίρνουν, διότι θα μπορούν να ικανοποιήσουν όλες εκείνες τις απαιτήσεις που έχουν οι πρόεδροι των χωριών. Και γι' αυτό λοιπόν απευθύνομαι και στους πρόεδρους των χωριών. Τώρα λοιπόν που θα υπάρχουν χρήματα, δεν θα υπάρχουν δικαιολογίες. Εμείς περάσαμε μέσα από μνημόνια, περάσαμε μέσα από κλειστές τράπεζες, από υποχρηματοδοτήσεις των δήμων, από μέχρι και COVID, μέχρι που ό,τι θέλετε μπορεί να έγιναν αυτά τα χρόνια. Παρ' όλα αυτά όμως φέραμε 6 εκατομμύρια αγροτική οδοποιία, η οποία ακόμα εξελίσσεται, φέραμε άλλα 3 εκατομμύρια για την αστική οδοποιία, κάναμε ό,τι μπορούσαμε, ό,τι μπορούσα περισσότερο πάλεψα για αυτόν τον τόπο που τα έργα αυτά θα συνεχιστούν. Και βεβαίως εκείνο το οποίο, ξαναγυρίζω στην ερώτησή σας για τα νομικά πρόσωπα. Τώρα πλέον το πράγμα αρχίζει να οργανώνεται καλύτερα. Εάν όμως δεν προσέξουν κατά τη διάρκεια το πώς θα κατανέμονται τα χρήματα εκείνα τα οποία δίνονταν στα νομικά πρόσωπα, στο τέλος οι προϋπολογισμοί θα πάνε των Δήμων περίπατο. Το Οικονομικό Επιμελητήριο της χώρας έχει εκλογές την Κυριακή 10 Δεκεμβρίου για την ανάδειξη των νέων διοικήσεών του. Για την Αργολίδα, οι κάλπες θα στηθούν στην αίθουσα της Περιφερειακής Ενότητας Αργολίδας, όπου θα πάνε οι εκλογείς να ρίξουν την ψήφο τους. Στις 10 του μήνα έχουμε εκλογές στο Οικονομικό Επιμελητήριο. Οι εκλογές ξεκινάνε 8 το πρωί και τελειώνουν στις 6 ώρα το απόγευμα. Οι κάλπες θα είναι στην Ομαρχία, την παλιά Ομαρχία, εκεί που ήταν, ναι, την Περιφερειακή Ενότητα, εκεί που ήταν πάντα, κάθε φορά που είχαμε εκλογές. Υπάρχουν παρατάξεις? Ναι, υπάρχει παράταξη που εκπροσωπεί ο κύριος Κόλλιας, ο οποίος είναι και πρόεδρος αυτή τη στιγμή, είναι της ΔΚΟ, υπάρχει της ΠΑΣΠ, υπάρχει του Συνασπισμού και υπάρχει και της ΠΟΦΕ. Οι τρεις είναι καθαρά κομματικές, η ΠΟΦΕ είναι καθαρά επαγγελματική, αφορά το επάγγελμα το δικό μας, κατεβαίνει σε όλη την Ελλάδα, έτσι, όπως και οι υπόλοιποι τέλος πάντων, και ευελπιστούν όλοι τους να πάρουν το μεγαλύτερο δυνατό ποσοστό. Από την Αργολίδα πόσοι κατεβαίνουν περίπου? Τουλάχιστον 5 υποψήφοι. Είναι πανελλαδικό το ψηφοδέλτιο, να το πούμε αυτό. Είναι πανελλαδικό. Υπάρχουν 2. Υπάρχει η περιφέρεια και υπάρχει και το κεντρικό. Η περιφέρεια αφορά το τμήμα της Τρυπόλεως, έτσι, όπου οι υποψήφοι είμαστε 5 στο νομό, αν δεν κάνω λάθος, και μετά υπάρχει και το κεντρικό ΣΤΑ, στο οποίο είμαστε από την Αργολίδα 3 υποψήφοι σε αυτό. Ο κάθε ένας λοιπόν μπορεί να πηγαίνει και να ψηφίζει, ξεχωριστά ας πούμε μπορεί να ψηφίσει για την περιφέρεια και ξεχωριστά μπορεί να ψηφίσει κεντρικά, αν θέλει, αν έχει τέτοιους προβληματισμούς. Ή να ψηφίσει αυτό που θέλει σαν παράταξη, που μπορεί να είναι της ΔΚΟ ή της ΠΑΣΠ, του Συνασπισμού ή της ΠΟΦΕ. Ανεξάρτητα από το αποτέλεσμα των εκλογών, η ΚΕΔΑΜ είναι παρούσα και στολίζει την πόλη ώστε να γιορτάσουν όλοι οι δημότες στο πνεύμα των γιορτινών ημερών. Μάλιστα, κάλεσε όλους ο πρόεδρος της ΚΕΔΑΜ, ο Παναγιώτης Κούφης, να παρευρεθούν αύριο Παρασκευή στις 7 το απόγευμα την πλατεία του Αγίου Πέτρου για το άνομα του Χριστουγεννιάτικου δέντρου, συνοδεία των Χριστουγεννιάτικων τραγουδιών από το Μουσικό Σχολείο Αργολίδας. Μάλιστα, μαζί με το Make a Wish, θα στολίσουν ένα ιδιαίτερο δεντράκι για τους ΑΜΕΑ του Συλλόγου Οδύσσια. Βέβαια, όπως κάθε χρόνο, έτσι και τη φετινή χρονιά η ΚΕΔΑΜ είναι παρούσα. Στόλισε ήδη την πόλη και είναι εμφανές σε όλο τον κόσμο, άσχετα αν κάποιοι κακεντρεχείς προτρέχουν να πούν διάφορα λόγια αρνητικά. Δεν φταίει κανένας πολίτης να μην χαρεί τα Χριστούγεννα, να μην δει στολισμένη την πόλη, να μην μπει στο κλίμα το εορταστικό των Χριστουγέννων. Γι' αυτό φροντίσαμε από νωρίς, στολίσαμε την πόλη ολόκληρη όπως και τα προηγούμενα χρόνια και ήδη έχουμε προγραμματίσει αύριο ημέρα Παρασκευή στις 7 η ώρα το απόγευμα
να γίνει το άναμα του χριστουγεννιάτικου δέντρου στην πλατεία του Αγίου Πέτρου. Εκεί θα βρίσκεται το μουσικό σχολείο το οποίο θα συμμετέχει στην τελετή αυτή και η φιλαρμονική η οποία θα παιανίσει τους ύμνους των γιορτών και χριστουγεννιάτικα τραγούδια. Παράλληλα έχουμε συνεργαστεί με το Make a Wish, θα έρθει αντιπροσωπεία από την Αθήνα, θα στολίσουν ένα δικό τους δέντρο σε συνεργασία με τον Σύλλογο ΑΜΕΑ Οδύσσια, όπου εκεί θα κρεμάσουν διάφορα αστεράκια με τις ευχές που κάνουν τα μικρά παιδιά για να μαζέψουν κάποια χρήματα και να υλοποιηθεί η ευχή αυτή των παιδιών. Πιστεύω θα είναι μια όμορφη βραδιά. Ήδη στην πλατεία βρίσκονται από την αρχή της εβδομάδας το καρουζέλ, τα συγκρόμενα αυτοκίνητα όπως και τα προηγούμενα χρόνια για να χαρούν οι μικροί μας φίλοι, να παίξουν και να διασκεδάσουν όσο περισσότερο μπορούν. Έχουμε μπει βέβαια, όπως είπα και στην αρχή, σε χριστουγεννιάτικο κλίμα, στο κλίμα των εκδηλώσεων και πιστεύω ότι όλα θα πάνε καλά. Τουναντίον διαψεύδουμε τις κακές γλώσσες και το τονίζω άλλη μια φορά που έλεγαν ότι δεν θα κάνουμε τίποτα, ότι δεν θα στολίσουμε άλλο το θέμα των εκλογών, άλλο το θέμα των δημοτικών εκλογών και άλλο ο στολισμός ο οποίος αφορά όλους τους πολίτες του Άργους. Και τα Χριστούγεννα δεν περιμένουν τους πολιτικούς. Όχι βέβαια, είναι οικογενειακή γιορτή, είναι γιορτές που πρέπει να χαρούμε, είναι μέρες άγιες που θα ακολουθήσουμε στο πνεύμα αυτό και εμείς. Το χριστουγεννιάτικο δέντρο του Ναυπλίου θα ανάψει την Κυριακή το απόγευμα στην πλατεία Συντάγματος. Αλλά στο πλαίσιο τώρα της κοινωνικής πολιτικής που επί 14 χρόνια ασκεί το Εργατικό Κέντρο Ναυπλίου, στις 17 και 18 Δεκεμβρίου θα γίνει η διάθεση των προϊόντων που έχουν παραγγείλει όσοι το επιθυμούν. Χριστούγεννα έρχονται, εμείς το κάνουμε 3 φορές το χρόνο, αλλά νομίζω ότι λόγω της ιδιαιτερότητας και των γιορτών τα Χριστούγεννα παίρνει μεγαλύτερη διάσταση και εμείς κάνουμε κάτι το οποίο το πιστεύουμε. Αλλιώς, εδώ και 13 χρόνια, 14 πόσο καιρό κάνουμε αυτή την ιστορία, δεν θα τη συνεχίζαμε. Δεύτερον, είναι η ανταπόκριση του κόσμου. Πάλι, αν δεν υπήρχε τέτοια ανταπόκριση, σε αυτά τα ποιοτικά πράγματα που φέρναμε και σε αυτές τις τιμές, δεν θα μπορούσαμε να συνεχίσουμε αυτή τη δράση. Καταλαβαίνετε λοιπόν όλοι αυτοί οι λόγοι και κάποιοι άλλοι πιο μικροί και γιατί βρίσκουμε και πηγές που μπορούμε να μπαίνουμε και μέσα σε σπίτια πραγματικά, όπως είπατε, ανθρώπων οι οποίοι λόγω της ακρίβειας δεν μπορούν να το επεξέλθουν σε αυτή τη σκληρή καθημερινότητα, την οικονομική σκληρή καθημερινότητα. Γι' αυτό και λοιπόν και εμείς στις 17 και 18 του μήνα θα φέρουμε αυτά τα γνωστά προϊόντα που φέρνουμε και έχουμε αποφασίσει και φέρνουμε αυτά τα συγκεκριμένα προϊόντα γιατί πραγματικά αυτά είναι ο πυρήνας των προϊόντων που μπαίνουν μέσα στα σπίτια. Αυτά λέγονται όσπρια, αυτό λέγεται αλεύρι, ένα μέλι φανταστικό με μια τιμή πρόκληση και βάση ποιότητας αλλά και από εκεί που το φέρνουμε και κάποια άλλη παραγωγή που φέρνουν κάποια άλλα προϊόντα κλπ. Αυτό κάνουμε και τώρα. Απευθυνόμαστε στον κόσμο, όσο γίνεται 3-4 μέρες πιο πριν το αργότερο να έχουν γίνει οι παραγγελίες για να κάνουμε και εμείς τις παραγγελίες επάνω και 17 και 18 του μήνα στις 17 Κυριακή από το πρωί μέχρι το απόγευμα, βραδάκι και στις 18 μέχρι τις 2 η ώρα το μεσημέρι θα γίνεται η διάθεση. Άρα λοιπόν όποιος ενδιαφέρεται και θέλει παίρνει στα τηλέφωνα, τα γνωστά τηλέφωνα του Εργατικού Κέντρου στο 28 141 και στο 21 269 είτε να μας ρωτήσει, είτε να παραγγείλει προϊόντα τα οποία τον ενδιαφέρουν. Να πούμε ότι είναι με αποδείξεις και λοιπά, γιατί κάποιοι, ξέρετε, έχουν και λένε αυτό. Για πείτε μας. Πείτε το. Ξέρω ότι είναι η πολιτική, αλλά... Εντάξει, τώρα τι να πω εδώ. Τι με αποδείξεις. Με επίσημες αποδείξεις των φορέων, οι οποίοι από τον ΕΦΕΤ ελέγχονται συνεχώς. Είναι δυνατόν να βάζουμε εμείς στη διατροφική αλυσίδα αυτό που βάζει ο καθένας στο σπίτι του, προϊόντα τα οποία δεν έχουν περάσει από ελέγχους. Είναι δυνατόν, τι είμαστε, μπορεί είμαστε. Όχι μόνο αποδείξεις, επίσημες αποδείξεις του κάθε φορέα και αναπροϊόν κιόλας. Αυτό γίνεται 14 χρόνια. Δεν γίνεται τώρα. Δεν παίζουμε αυτά τα πράγματα, παιδιά. Τέλος πάντων, εμείς ξέρουμε, εντάξει. Ας κάνουν και αυτοί οι οποίοι τα λένε αυτά, ας κάνουν το ίδιο και εμείς θα τους βοηθήσουμε, θα τους συνδράμουμε. Γιατί εμείς για κάθε τέτοια δράση αφαιρούμε ένα μήνα από τη ζωή μας. Δεν γίνονται έτσι, δεν πατάς στο κουμπί και έρχονται τα πράγματα ή δίνονται. Έτσι. Αυτά τα ολίγα, επειδή είναι Άγιες Μέρες, δράτω με τις ευκαιρίες να πω χρόνια πολλά, καλά Χριστούγεννα, με υγεία σε όλους.
Στο σημείο αυτό ολοκληρώθηκε η ενημέρωσή σας από την Αργολίδα. Μπορείτε να παρακολουθείτε τα δελτία μας στις 2 μετά τα μεσάνυχτα και στις 8 το πρωί. Να σας υπενθυμίσουμε ότι τα δελτία ειδήσεων του σταθμού μας μπορείτε επίσης να τα παρακολουθείτε από τη σελίδα μας στο YouTube. Από όλους εμάς, στο παραμύθι.